Λοιπόν, καλησπέρα. Έχουμε εδώ ένα πάρα πολύ ωραίο παράδειγμα. Έλα εδώ. Ένα πολύ ωραίο παράδειγμα όταν μας ρωτάνε γιατί να περάσουμε κεραμικά σε ένα καινούριο αυτοκίνητο. Αυτό, όπως βλέπετε, είναι ένα Mercedes-Benz αγροτικό. Ακόμα δεν έχει βγει στην κυκλοφορία, δεν έχει βγει. Είναι καινούριο, ολοκένουριο. Από το μέσα από το σαλόνι της Mercedes-Benz ήρθε εδώ για να πληθεί και να πωληθεί. Αυτό εδώ το βλέπετε ότι έχει θέμα, αλλά είναι βρώμα στασιμότητας. Ήταν απ' έξω, έπεφτε βροχή, δηλαδή είναι ελαφριά βρώμα. Αυτό εδώ είναι ένα σχετικά καινούριο αυτοκίνητο, σχετικά καινούριο, δηλαδή έχει κάνει, είναι μερικών μηνών, ρε παιδάκι μου. Το περάσαμε κεραμικά πριν από περίπου 20 μέρες και θα δούμε μετά που θα τα πλύνουμε και τα δύο, θα τα βάλουμε απέναντι και θα δούμε εάν το κεραμικό είναι πιο λαμπερό και πιο υγιές από ένα καινούριο αυτοκίνητο. Καινούριο, ολοκένουριο. Για να δούμε όταν θα τα πλύνουμε. Βλέπεις, αυτό εδώ είναι, έχει βρώμα κίνησης. Έχει λάσπες πάνω, το βλέπεις. Έχει βρώμα κίνησης. Βρώμα κίνησης. Το άλλο έχει βρώμα στασιμότητας. Το ένα είναι με κεραμικά, το άλλο είναι χωρίς κεραμικά. Για να δούμε τη διαφορά.